δύσκολο να πεις σε ένα παιδί ότι ξέρεις κάτι, εγώ είμαι η μάνα σου. Εγώ σε γέννησα. Και μία μάνα, ας πούμε, να το πούμε έτσι, ντίβα. Οι δημοσιογράφοι δεν κοιτάνε τον καλλιτέχνη. Κοιτάξανε να βγάλουν προς τα έξω το οτιδήποτε προσωπικό μου και με εκμεταλλευτήκανε. Κάποια στιγμή τη μητέρα μου την πήρα από το χέρι και της είπα όχι, δεν θα είμαστε εδώ, δεν θα είμαστε πια στο Νίκη, θα φύγουμε. Τον έρωτα που έχει τραγουδήσει αυτή η γυναίκα λοιπόν, δεν πιστεύει στον έρωτα που λέω. Αγαπάω την Άντζελα Δημητρίου, πονάω και σκέφτομαι την Αγγελική. Αγαπημένοι μου φίλοι, δεν ξέρω αν θα γίνω γραφικός, αλλά θέλω να ουρλιάξω από τη χαρά μου. Το Make Up Story σήμερα φιλοξενεί μία στάρ που όχι έχει αφήσει καριέρα στο τραγούδι, στην καψούρα, όχι την έχουμε τραγουδήσει όλοι, όχι έχουμε κλάψει όλοι με τα τραγούδια της, έχουμε ερωτευτεί, αλλά και στη μόδα. Μία γυναίκα που έχει αφήσει πολύ έντονο στίγμα. Φανταστείτε ότι όταν μιλούσα και έλεγα ότι θα τη φέρω, λέγανε όλοι να μας πει για τα ρούχα της, πώς έχει αγοράσει, για τα make-up της στη δεκαετία του 80. Φανταστική, να της δώσει συγχαρητήρια. Παιδιά, σήμερα θα μάθουμε όλη την ιστορία της Άντζελας Δημητρίου. Καλώς ήρθες, Άντζελα! Αγάπη μου, καλώς σε βρήκα, μωρό μου. Ψυχή μου. Είσαι πολύ λαμπερή, είσαι πολύ φρέσκια. Είμαι. Αλήθεια στο λέω. Και είσαι ρε εσύ, Άντζελα, πολύ μεγάλη ιστορία. Να σου μιλάω στον Νικό. Μίλα μου όπως θέλεις, όπως αισθάνεσαι. Δηλαδή, όχι νιώθω χαρούμενος. Καταρχήν, εγώ θέλω να σου πω ότι σε έχω παρακολουθήσει και μου αρέσει πάρα πολύ. Και είναι πολύ τιμητικό αυτό το οποίο ζήτησες να κάνουμε παρέα, γιατί δεν υπάρχουν πολλοί, ξέρεις, που να κάνουν τέτοιο μακιγιάζ και γιατί σε παρακολουθώ. Είσαι τελείως διαφορετικός, γιατί εγώ συνεργάστηκα με τον Μπιτζάνη, με τον Χαρίτο. Με μεγάλα ονόματα, βέβαια. Ναι, ο πρώτος που τον έμαθα, εγώ τον έμαθα, τον Αλέξη το Ρίγλι, για να κάνει ένα τέλειο μακιγιάζ και κάποτε είχαμε κάνει ένα φρύδι το 97, αν θυμάμαι καλά, ναι, μου το είχε κάνει λίγο πιο λεπτό. Με ποιο σου ήταν τότε, έγινε να θυμούνται όλοι και να ψάχνουνε. Ήταν οι Μαργαρίτες. Το θυμάμαι. Με τα πολύ ασκιστά μάτια και το τραβηχτό φρύδι. Ναι. Λοιπόν, και όλοι λέγανε, τι έκανε μπλεφαροπλαστική, έκανε η Άντζελα Δημητρίου. Παιδιά, όχι, δεν έχει κάνει. Απλά είχαμε φτιάξει ένα φρύδι τελείως διαφορετικό, γιατί ξέρεις, οι γυναίκες όταν αλλάζουν το φρύδι, αλλάζουν και όλο το πρόσωπο. Βέβαια. Είναι ο καμβάς του προσώπου. Μπράβο, λοιπόν. Όταν κάνουμε τα χείλια, ξέρω εγώ, πιο juicy, πιο... είναι τελείως διαφορετικά. Δηλαδή, στις Μαργαρίτες, τα χείλια μου που τα είχα λίγο πορτοκαλί και αυτά, με ρωτάγανε τι κραγιόν φοράς και έλεγα, παιδιά, δεν το έκανα εγώ. Αυτός που μου έκανε make-up artist, μου έκανε το μακιγιάζ, έβαλε 2 χρώματα διαφορετικά και βγήκε ένα διαφορετικό κραγιόν. Τι να σου πω δεκαετία 90... Δεν θα πάμε στη δεκαετία του 90 και του 80, Άντζελά μου, και πού θα πάμε? Από τότε που ήσουν μωρό θέλω να τα μάθω όλα. Αρκεί πρώτα να σου βάλω τις βλεφαρίδες. Okay. Λοιπόν, να σου πω για τα παιδικά μου χρόνια. Ναι, θέλω όχι μόνο εγώ να μάθω. Όχι μόνο εσύ. Όλος ο κόσμος. Έχεις μια ιστορία φανταστική. Εγώ διάβαζα κάποια πράγματα χθες το βράδυ και συγκινούμε. Τα παιδικά μου χρόνια ήταν δύσκολα. Ήταν πολύ δύσκολα, αλλά και ανέμελα. Αντιφατικό ακούγεται αυτό. Ναι, δηλαδή ήταν δύσκολα διότι ήμουνα παιδί χωρισμένων γονιών, όπως καταλαβαίνεις. Με 2 αδέρφια που έπρεπε οπωσδήποτε να τα προσέχω εγώ. Ήσουν μεγαλύτερη, Άντζελα. Ένας πιο μικρός, άλλος λίγο πιο μεγάλος, αλλά ήμουνα εγώ ο άντρας του σπιτιού και ο πατέρας των παιδιών αυτών. Δούλεψα πολύ σκληρά για να το μάθει ο κόσμος. Σαν παιδί εννοείς ακόμα? Σαν παιδί, ναι. Έβγαλα μόνο δημοτικό, γιατί το έχουν πει πολλές φορές αυτό, ότι δεν μας μιλάει καλά η Άντζελα. Και τι σημασία έχει αυτό? Όχι, θέλω να τα πω σε σένα τώρα. Να μου τα πεις, Λοιπόν, έβγαλα μόνο δημοτικό, ενώ πέρασα για να πάω γυμνάσιο, δεν μπορούσα να πάω νυχτερινό, διότι έπρεπε να δουλέψω. Άρα λοιπόν, να δουλέψω και να βοηθήσω τη μητέρα μου, που μέναμε σε ένα σπίτι με τον Νίκη, φτωχικά αλλά ωραία. Δούλεψα λοιπόν στο εργοστάσιο του Μούγερ, 13 χρονών κοριτσάκι,
όπου εκεί ήμουνα σε ρεφιλαριστική μηχανή, που είναι τα φόντια αυτά, τα παπούτσια που φοράμε δηλαδή. Ο μπαμπάς μου είχε βιοτεχνία υποδημάτων. Σοβαρά? Κορδελιάς, θα λέμε. Κορδελιάστρα. Έλα, Ναι. τι ωραία. Ναι. Αισθάνομαι πολύ περήφανη για ό,τι έχω κάνει, να το ξέρεις, και δεν μετανιώνω ποτέ. Γιατί έφτιαξα πολύ ωραία πράγματα στην πορεία. Πάντα όπου πήγαινα μου άρεσε να τραγουδάω. Από μικρή. Ναι, είχα τρέλα. Δηλαδή, ενώ η μητέρα μου με ήθελε να γίνω γιατρός, έτσι όσο καταλάβεις τώρα. Να γίνω γιατρός. Είχε όνειρο η μαμά, Είχε όνειρο η μαμά. Εσύ της έλεγες, μου να ξέρεις Είχε όνειρο η Μανούλα. μαμά, είσαι συγχωρεμένα, με κάνει γιατρό. Λοιπόν, ξεκίνησα λοιπόν πολύ δειλά-δειλά να δουλεύω εκτός από τις κλωστές Πεταλούδα που ήμουνα. Μετά έφυγα και πήγα να ξαγόρα ένα στον Αλεξάου που είχε μουσικά όργανα και είχε και δίσκους. Εκεί λοιπόν βρήκα το δικό μου το στοιχείο. Άρχισα λοιπόν να ακούω τραγούδια από τη Διαμάντη, από τη Μαρινέλα, από το Γαβαλά, από τον Νταλάρα. Σαν πολίτρια ήσουν εκεί για να Ναι. καταλάβω. Α, ναι. Πολύ Άντε ρε εσύ, Άντζελα. Ναι. Και γιατί είχα τόσο μεγάλο ζήλο, μεγάλο πάθος. Δεν έδινα ένα δίσκο, θυμάμαι, 45 ήταν τότε. Τους έδινα 2-3. Έλεγα ακούστε και αυτό, και ακούστε και εκείνο, και πάρτε και αυτό και πάρτε και εκείνο. Μπράβο. Μπράβο, ναι, μπράβο. Μπράβο, Άντζελα. Μπράβο. Είχες ανακαλύψει τι συμβαίνει εδώ μέσα. Εγώ, ναι, είχα ανακαλύψει. Ναι. Ναι. Είχες ανακαλύψει ότι έχεις φωνάρα. Αλήθεια να μου πεις. Κοίταξε, Γιατί ηλικία μιλάμε τότε. Μιλάμε για ηλικία 14 στα 15. Μικρό κορίτσι λοιπόν. Μικρό κοριτσάκι, ναι. Λοιπόν, είχα ένα μικρό ατύχημα, έπρεπε να φέρω στον κόσμο ένα μικρό παιδί. Το γιο σου, Ναι, το οποίο ήταν πάρα πολύ δύσκολο για μένα. Το οποίο αυτό το παιδί δεν το μεγάλωσε εγώ. Το παιδί αυτό μεγάλωσε αλλού. Εγώ συνέχισα την πορεία μου, συνέχισα την καριέρα μου. Το παιδί αυτό μεγάλωνε και έπρεπε κάποια στιγμή, με κάποιο τρόπο, να του πω ότι ξέρεις κάτι πολύ δύσκολο. Στο ίδιο το παιδί εννοείς, Ναι. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Να του πω ότι ξέρεις κάτι, εγώ είμαι η μητέρα σου. Πράγμα το οποίο δεν λέγεται εύκολα, διότι όταν ένα παιδί μεγαλώνει αλλού και έχει αυτούς τους γονείς και νομίζει ότι είναι οι πραγματικοί γονείς, είναι πολύ δύσκολο να πεις σε ένα παιδί ότι ξέρεις κάτι, εγώ είμαι η μάνα σου. Εγώ σε γέννησα, Και μία μάνα, ας πούμε, να το πούμε έτσι, ντίβα. Φυσικό και επόμενο είναι όταν μεγαλώνεις αλλού και βιώνεις κάποια πράγματα, γαλουχίζεις τελείως διαφορετικά, να σου έρθει ξαφνικά ένα πρωί και να σου πει κάποιος, ξέρεις κάτι, αυτή δεν είναι η μάνα σου που πέθανε, ας πούμε. Α, πέθανε η κυρία που το είχε το παιδί. Ναι, η θεία μου. Αυτή είναι η μάνα σου. Το παιδί αυτό εκείνη τη στιγμή χάνει τη γη κάτω από τα πόδια του. Άρα λοιπόν εγώ, και θα σου πω το τραγούδι αυτό, το Θυσία, γιατί είναι γραμμένο, είναι για το Βαγγέλη. Το ξέρω. Πες μου σε παρακαλώ πώς κατάφερες να κάνει μια Ελλάδα να καψουρεύεται με ένα τραγούδι που εσύ μιλούσες για το παιδί. Ναι. Πες μου πώς το κατάφερες αυτό. Το οποίο τραγούδι αυτό το αγαπάει πολύ και η Άννα. Το ξέρω. Τέλος πάντων, παντρεύτηκε, έκανε την οικογένειά του, έφυγε. Δεν είναι μαζί μου πια. Λοιπόν. Ζει στη Γερμανία, δεν κάνω λάθος, Ναι. Τι ωραία. Είναι μια χαρά είναι. Μπράβο, Άντζελα μου. Εγώ συνέχισα την καριέρα μου, όπως καταλαβαίνεις, με τα μαγαζιά μου, με τις επιτυχίες μου. Με το παιδί όλα οκ, φαντάζομαι, έτσι. Τα έχετε βρει, τα έχετε πει. Είναι όλα τέλεια. Μπράβο, κορίτσι μου. Μπράβο. Πώς πάμε λοιπόν από τα 15 στην Άντζελα Δημητρίου. Πώς προχωράει η φάση. Από τα 15 πάμε στην Άντζελα Δημητρίου, η οποία ξεκινάει να δουλεύει με τον Βασίλη Τσάνη και την Σωτηρία Μπέλη. Συγγνώμη, ήρθε κάποιος και σε βρήκε και σου λέει έλα πάμε να δουλέψουμε με τον Τσιτσάνη. Ναι.
Κάπως έτσι. Κάπως έτσι. Υπήρχε κάποιος άνθρωπος που σου ανακάλυψε να του πούμε ναι, μπράβο, ένα ευχαριστώ. Να του πούμε. Να του πούμε. Αν και δεν ζει. Ήταν για μένα πολύ συγκινητικό και εκεί γνώρισα μια καταπληκτική τραγουδίστρια, την Αλεξάνδρα, η οποία μπορεί και να μας βλέπει τώρα. Μια άρχοντο-ρεμπέτισσα. Και εγώ φυσικά, εντάξει, μικρό κοριτσάκι τώρα, να βγω να τραγουδήσω, όπως καταλαβαίνεις. Ήταν κάπως περίεργα τα πράγματα, αλλά και πολύ συγκινητικά να έχεις ένα Βασίλη Τσιτσάνη και μια Σωτηρία Μπέλου. Δεν δούλεψα βασικά πολύ εκεί. Σταμάτησα και η συνέχεια μου ήταν στο Φαλιρικό Δέλτα. Πάνω. Με Ρίτα Σακελαρίου, πολύ πάνω, Τζανιβάνο, Κινούση, σου λέω όλα τα ονόματα τώρα. Καταρίνα Στανίση στα πρώτα βήματά της, Κωστής Χρήστου μόλις είχε γυρίσει από το φεστιβάλ. Πάντα τα μαγαζιά τότε τα σχήματα ήταν με 4-5 ονόματα. Άτζελα, τι ήταν δηλαδή, αυτό? η Μαρκίζα. Η Μαρκίζα, ναι. Δεν είχε, αγάπη μου, 2 ονόματα, είχε 4-5. Θα μου πεις πώς έβγαινε το πρόγραμμα. Πώς έβγαινε το πρόγραμμα? Έβγαινε, μια χαρά σου πληροφορώ. Έβγαινε, Ναι. Καταρχήν τα μπουζούκια ήταν μέχρι τις 6-7 η ώρα το πρωί. Λοιπόν, εγώ από αυτές τις γυναίκες πήρα πάρα πολλά πράγματα. Αρχικά, πώς μανάτζαρε ένα μικρό κορίτσι τόσο καλά τον εαυτό του όσο εσύ? Ήσουν ένα μικρό παιδί. Τι ήταν αυτό, ήταν το ταλέντο σου? Μεγάλωσε απότομα το μικρό παιδί. Για πες μου γι' αυτό λίγο, τι με ενδιαφέρει. Μεγάλωσε απότομα. Έπρεπε να μεγαλώσει. Η νύχτα δεν με φόβησε ποτέ. Αγαπάω τη νύχτα. Και σ' αγάπησε κι αυτή? Ναι. Όπως επίσης αγαπάω και τον ήλιο. Παρόλο που κάνει κακό, αλλά ο ήλιος έχει μία λάμψη. Αυτή τη λάμψη που έχουν οι μεγάλοι καλλιτέχνες. Βγήκες, αγαπήθηκες ή μισήθηκες? Εννοώ ότι... από τη δουλειά, όχι από τον κόσμο, από τον κόσμο ξέρουμε. Πιστεύω και από τα δύο. Δηλαδή? Και αγαπήθηκα και μισήθηκα. Πώς το βίωσε αυτό η Άντζελα, η νεαρή τότε Άντζελα? Υπήρχε μια ζήλια σε μένα, δηλαδή το ότι έκανα, που ντυνόμουν καλά, που ήξερα να ντυθώ, που φόραγα πολύ ωραίες τουαλέτες, που ήταν και ντυμένες, που ήταν με λάμψη. Στους περισσότερους δεν άρεσε αυτό. Λέγανε, έλα μωρέ, είσαι μια λαϊκή τραγουδίστρια και είναι λαϊκά αυτά τα ρούχα που φοράς. Όμως, μετά από καιρό, τα είδα σε πάρα πολλούς και πάρα πολλές. Άρα, ήσουν λοιπόν, δηλαδή η πρώτη γυναίκα που έκανε λαϊκό με divé στυλ. Ναι. Και αυτό όλο το divé στυλ το είχα πάρει από την πόλη πάνω που ντυνόταν πάρα πολύ ωραία, την Τζανιβάνου. Η Ρίτα ντυνόταν πολύ ωραία, η Σακελαρίου. Η Διαμάντη, η Μοσχολιού, δηλαδή αυτές οι γυναίκες τις είχα σαν πρότυπο εγώ. Οι οποίες όμως σου ανοίξαν την αγκαλιά τους. Βέβαια. Αργότερα ναι. Και ήμουν και πολύ χαρούμενη και πολύ ευχαριστημένη με αυτές τις γυναίκες που συνεργάστηκα, γιατί ήταν και οι δύο πολύ, πολύ δυναμικές γυναίκες. Είχαν πολύ τσαγανό. Και παρεμπιπτόντως θέλω να σου πω ότι και η Βίκη Μοσχολιού ήταν κορδελιάστρα. Αλήθεια? Βέβαια. Πάνω. Δεν το ξέρεις? Κάτι γινόταν εκεί στις βιοτεχνίες υποδημάτων και Δεν έβγαζαν ξέρω. αστέρια. Μάλλον. Πολλές επιτυχίες. Ναι. Είχες ένστικτο σε τραγούδια?
Ναι, το ένστικτό μου πάντα μου έλεγε ότι αυτό πρέπει να το πεις γιατί θα γίνει μεγάλη επιτυχία. Ξέρεις, είμαι από τους καλλιτέχνες που όταν τραγουδάω και ακούσω ακόμα και τώρα ένα καινούριο τραγούδι που ήδη είναι, δεν έχω μπει στούντιο Ναι. και το έχουν στείλει σαν demo. Λοιπόν, όταν ανατριχιάζω, ξέρεις, παθαίνεις αυτό το... Ναι. Το ξετσουτσούρωμα που Ναι, λένε. μπράβο, ξετσουτσούρωμα, έτσι όπως το είπες. Λοιπόν, λέω είναι επιτυχία. Άντε, Και εσύ, είναι. Άντζελα, άντε. Το και μην ακούσω τίποτα, το έχεις ακούσει του Το Φιλίππου. λατρεύω. Λοιπόν, Και μην ακούσω τίποτα, σε θέλω όσο τίποτα, μη με κοιτάζεις υποτά. σε πληροφορώ ότι το διαλέξαμε μέσα από 15, 16, μπορεί και 20 τραγούδια. Για να γίνει όμως αυτό και να γίνει επιτυχία ένα τραγούδι, τώρα πλέον είναι τελείως διαφορετικά τα πράγματα όπως ήταν παλιά. Δηλαδή, εγώ αναπολώ το βινίλιο. Γιατί το λες, Άντζελα, αυτό? Γιατί ήταν ό,τι καλύτερο. Κάναμε δισκογιορτές, ήταν τελείως διαφορετικά τα πράγματα, ήταν τελείως διαφορετική η μουσική, τελείως διαφορετικά τα βίντεο κλιπ, όλα ήταν τελείως διαφορετικά. Το ραδιόφωνο... Ποιοτικά, λες, ήταν καλύτερα, Άντζελα? Ναι. Ποιοτικά ήταν καλύτερα, Ναι. Τώρα είναι πιο εμπορικά. Πιστεύω ότι είμαι πολύ τυχερή που έζησα όλο αυτό το πράγμα. Πολύ σωστό. Που έζησα την κασέτα, που έζησα το CD, που έζησα το βινίλιο, που τα έζησα όλα αυτά. Για μένα είναι πολύ σημαντικό και νιώθω πολύ περήφανη, ακόμα και τώρα που έρχονται στο μαγαζί και μου ζητάνε να τους υπογράψω πάνω στα βινίλια. Οικονομικά, Άντζελα, κατάφερες σε αυτή την ηλικία, μιλάμε τώρα για τι ηλικία, ας πούμε, βγήκες στο πάλκο και άρχισες να παίρνεις, ας πούμε, ένα ωραίο μισθό και να λες, παιδιά, τώρα στέκομαι. Στέκομαι. Ντίλαρα, πώς να σου το πω. Από τα 16 μου, που βοηθούσα πάρα πολύ τη μητέρα μου, γιατί όπως καταλαβαίνεις ήταν μια γυναίκα η οποία πρέπει να δουλέψει και αυτή και δούλευε σε διάφορες δουλειές, πιστεύω ότι κατάφερα πάρα πολλά πράγματα. Κατάφερες, Δηλαδή κάποια στιγμή τη μητέρα μου την πήρα από το χέρι και της είπα όχι, δεν θα είμαστε εδώ, δεν θα είμαστε πια στο Νίκη, θα φύγουμε. Θα έχουμε δικό μας σπίτι. Άρε, Άντζελα. Άρε, Δεν Άντζελα, θα μ' πηγαίνουμε, αρέσεις. βέβαια, δεν θα πηγαίνουμε τα επιπλά μας και τα πράγματά μας, όλα τα αντικείμενα στο σπίτι μας από το ένα σπίτι στο άλλο. Θα έχουμε το δικό μας σπίτι. Θα έχουμε τη δικιά μας τη φωλιά. Θα έχουμε τη δικιά μας ζεστασιά. Το δικό μας φτωχικό. Το δικό μας σπίτι. Το δικό μας το γλυκό ψωμί. Για να μην υποφέρεις. Και σταμάτησα τη μάνα μου τότε. Τη Τη σταμάτησα. δουλειά. Βέβαια. Η κυραλένη, η συγχωρεμένη, δεν ξαναδούλεψε. Το πήρες πάνω σου, Το θηρίο, πήρα πάνω μου. Το πήρα πάνω μου. Και αισθάνομαι πολύ ωραία και πολύ ευτυχισμένη που μέχρι τελευταία στιγμή την είχα δίπλα μου, την είχα κοντά μου. Ήτανε... η λέξη μάνα είναι ωραίο πράγμα. Είναι μεγάλο πράγμα. Άντζελα, με τον μπαμπά δεν Είναι- είχες την ίδια σχέση, για να καταλάβω, Όχι, Όχι, Είχαν όχι. ξεκαθαρίσει τις σχέσεις σας, δηλαδή. Ο μπαμπάς ήταν ένας άνθρωπος αδιάφορος. Προς εσένα εννοείς, προς όλη την οικογένεια, φαντάζομαι. Γενικά. Ήταν ένας άνθρωπος αδιάφορος. Ήταν ένας άνθρωπος που αν μπορούσε να βγει και να πει ότι εγώ είμαι ο πατέρας της Άντζελας Δημητρίου, θα το έκανε ευχαρίστως, το είχε κάνει στο παρελθόν. Σε θύμωσε. Αλλά βέβαια με θύμωσε Γιατί έλειπε, τη στιγμή που λείπεις και πας να πάρεις του αλουνού τη δόξα. πολύ άσχημο πράγμα. Δεν είναι. Δεν συμφωνείς? Πολύ. Μπράβο. Άρα λοιπόν, εγώ έπρεπε όλο αυτό να το μαζέψω. Γιατί ξέρεις, εντός εισαγωγικών, οι δημοσιογράφοι δεν κοιτάνε τον καλλιτέχνη, κοιτάνε τον άνθρωπο. Και απάνω εκεί που κοιτάνε τον άνθρωπο, πατάνε τον καλλιτέχνη
και δεν ξέρουν γιατί κάνουν αυτό το λάθος. Εννοείς ότι προβάλλανε τον μπαμπά σου και δεν κοιτάξαν το πώς άνιωθες εσύ. Ναι. Κοιτάξανε να βγάλουν προς τα έξω το οτιδήποτε από τον πατέρα μου ή οτιδήποτε προσωπικό μου, παρά να προστατέψουν τον καλλιτέχνη που αγαπάει ο κόσμος και τον θέλει. Καταλαβες. Και έχει παλέψει για να κάνει αυτό το όνομα. Δεν το έκανε τυχαία. Δεν βγήκε ξαφνικά μες στα λουλούδια. Ο δρόμος της ήταν στρωμένος με αγκάθια. Που όπου πάταγε, πόναγε και μάτωνε. Δηλαδή ο τύπος σου έχει φερθεί καλά, οι δημοσιογράφοι, όλα αυτά, νιώθεις ότι την αγαπήσαν την Άντζελα ή όχι? Κοίταξε, πιστεύω ότι και με αγαπήσανε και με εκμεταλλευτήκανε. Είναι και τα δύο. Υπό ποια έννοια? Δηλαδή, πού ένιωσες, ας πούμε, να σε εκμεταλλεύεται ο τύπος ή να μην σ' αρέσει αυτό που δημιουργήθηκε, ας πούμε? Που ένιωσα ότι τώρα που έχει μεγάλη επιτυχία, κάτσε να την εκμεταλλευτούμε. Να τη βγάζουμε από το ένα κανάλι στο άλλο. Να παίρνουμε ό,τι μπορούμε να πάρουμε, γιατί έτσι κάνουν και οι έρωτες καμιά φορά. Δηλαδή. Ξαναπες το αυτό. Μπράβο. Αγαπάς κάποιον, τον πιστεύεις και εκεί απάνω έρχεται η εκμετάλλευση. Αχ, Άντζελα, με πας στους έρωτες Εκεί, όμως. σε πάω. Ακούμε και δεν θα ρωτήσω. Θα ρωτήσω. Γιατί είσαι μια γυναίκα που Μα έχεις είναι γράψει... δυνατόν να μην ρωτήσεις? Έχεις γράψει όχι έρωτες. Εγώ να το πω λαϊκά. Ναι. Έχεις αφήσει πολλά καψούρια στο πέρασμά σου. Θυμάμαι, ρε παιδί μου, μια πολύ επιβλητική γυναίκα, μια γυναίκα με άντρες, με πάθη, Πώς το διαχειρίστηκες όλο αυτό? Τι σημασία έχουν οι άντρες στη ζωή σου, ο έρωτας, Άντζελα? Γι' αυτό και σου είπα πριν αυτό, οι έρωτες. Καλός είναι ο έρωτας, αλλά δεν κρατάει πάντα. Όπως δεν κρατάει και ο γάμος. Δηλαδή, αν ο γάμος δεν είναι σωστός από τα θεμέλια του, κάποια στιγμή τελειώνει. Μετά πλέον γίνεται συνήθεια. Πάβει να υπάρχει αυτό το, ξέρεις, το πάθος, ρε παιδί μου, το σε θέλω από το πρωί μέχρι το βράδυ. Πίστευες αυτό? Εγώ, ναι, πάρα πολύ. Πίστευες ότι θα θέλω έναν άντρα από το πρωί μέχρι το βράδυ, θα είμαι τρελά ερωτευμένη μαζί του, τύπου? Παραμυθιαζόσουνα, ρε παιδί μου? Όχι. Όχι. Εγώ έβλεπα τελείως διαφορετικά έναν άντρα, λόγω του ότι ενδιελείψει πατέρα. Ήθελες και την προστασία σου, Άντζελα, Όχι, τον έβλεπα πρώτα, τον οποιοδήποτε άντρα είχα. Σαν πατρική φιγούρα εννοείς? Ναι, σαν στήριγμα. Ότι εσύ είσαι ο άντρας και είσαι ο δυνατός και εμένα εσύ θα με στηρίξεις. Εσύ τώρα λες μια γυναίκα σαν εσένα ότι είναι κάποιος άντρας πιο δυνατός από σένα, ενώ εκείνη την περίοδο... Δεν έχει σημασία, όχι. Κάποια στιγμή έχουμε καμίες ευαισθησίες, έτσι. Δεν είναι οι γυναίκες, είμαστε πολύ δυναμικές, αλλά χρειαζόμαστε και έναν άντρα. Μιας και μιλάμε για έρωτες, σε πλησιάσανε για την Αγγελική ή για την Άντζελα οι άντρες? Ωραία ερώτηση. Πιστεύω ότι λίγοι με πλησιάσαν για την Αγγελική. Λίγοι, Λίγοι. Ίσως και να είναι και μετρημένοι στα 5 δάχτυλα. Όντως. Οι περισσότεροι με πλησιάσανε ως Άντζελα Δημητρίου. Το καταλάβαινες? Κοίταξε, όταν ο έρωτας είναι τυφλός. Ξαναπες το αυτό. Σε τυφλώνει. Αρχίζεις να ξυπνήσεις. Είχες ανθρώπους να σε θέλουν να σε Αρχίζεις να δεις τα πράγματα τελείως διαφορετικά, διότι πιστεύεις και δίνεις ευκαιρία, μία δεύτερη ευκαιρία σε κάποιον για να δεις τι γίνεται. Αλλά χτυπάς τοίχο. Πέφτει σε τοίχο. Ποιον είχες να σε συνετίζει, ποιον είχες, ας πούμε, να σου λέει «Άντζελα, τώρα έχεις βρει τοίχο, κορίτσι μου. Τελεία. Φύγε από εκεί τώρα». Κανέναν. Μόνη σου. Αλήθεια.
Είχες δηλαδή τέτοιο ένσυχο που λέγες τώρα, ο τύπος μου την κάνει περίεργα, φυλάκια, χώριζες εύκολα ή ήσουνα Όχι, ευαίσθητο πλάσμα? Περίμενα. Είχα αυτή την... είχα υπομονή. Είχα υπομονή για να μπορέσω να κερδίσω κάτι, αλλά στην ουσία δυστυχώς δεν κερδίζεις τίποτα. Καταλαβαίνεις, δηλαδή παλεύεις για να κρατήσεις έναν άνθρωπο, πιστεύεις ότι είναι σωστός και στην ουσία δεν είναι. Και μετά ξέρεις τι λες, καλύτερα μόνος σου. Ωραία, Άντζελα. Εγώ είμαι περίπου, να το πω έτσι, να το ακούσουν, ότι είμαι 8 χρόνια, πάω στα 9, alone, μόνη μου. Τίποτα φλερτάκι, τίποτα σχέση? Κανένα φλερτάκι, τίποτα. Είμαι χορτασμένη, δεν θέλω κανένα φλερτάκι, δεν θέλω τίποτα. Όλοι μου λένε μα εσύ, λέω ναι, εγώ. Δεν θέλεις, Εγώ, ξέρεις τι έγινε, κουράστηκα. Με κούρασα. Δεν πιστεύεις στον έρωτα πια δηλαδή? Δεν πιστεύω στον έρωτα, όχι. Όσο και να σου ακούγεται περίεργο, δεν πιστεύω, όχι. Μια γυναίκα που τον ένιωσε, που τον τραγούδισε, που καψούρεψε. Τον έρωτα που έχει τραγουδήσει αυτή η γυναίκα, λοιπόν, δεν πιστεύει στον έρωτα πλέον. Όχι. Γιατί με πρόδωσε ο έρωτας. Με ταλαιπώρησε ο έρωτας. Δόθηκα πάρα πολύ στον έρωτα. Και το φινάλε ήταν τίποτα. Μόνη σου? Αχα, καλύτερο. Ο έρωτάς μου τώρα είναι η εγγόνα μου, η δουλειά μου, η φίλη μου η καλή. Φίλη σου, Ναι. Τα τραγούδια μου. Έχεις χρόνια φίλους, Άντζελα? Έχεις, ας πούμε, από τα παλιά? Έχω. Έχεις και... Έχω ακόμα φίλες από το εργοστάσιο της Κλωστάς Πεταλούδα. Άντε. Ναι, όσο και περίεργο σου φαίνεται, τους έχω. Δηλαδή, σαν να μου λες τώρα, Σαν να σου λέω. ντίβα στη σκηνή, αγγελική στη ζωή, Ναι. Όχι μόνο αυτό. Στο σπίτι είμαι τελείως διαφορετική. Άμα θα σε καλέσω στο σπίτι της και δεις πόσο απλή. Δεν το πιστεύεις. Νομίζεις ότι αποκλείεται, θα πεις. Μ' αρέσει να μαγειρεύω, μ' αρέσει να κάνω γλυκά, μ' αρέσει να φτιάχνω το σπίτι. Είμαι άλλη γυναίκα. Αλλά μεταλλάσσομαι. Είσαι περιποιητική, δηλαδή Πολύ. σ' αρέσει να έχεις τους κόσμους στο σπίτι, να τους περιποιείς? Πολύ. Σου αρέσει, Αλλά το βράδυ θα δεις μια άλλη. Δηλαδή, μόλις πατήσω το πόδι μου και εγώ μες στο χώρο μου, γίνομαι άλλη. Όσο και κουρασμένη δεν να είμαι, όταν βγαίνω εκεί πάνω στη σκηνή, είμαι άλλη. Σε έχει κουράσει να είσαι η Άντζελα Δημητρίου κάποιες φορές στη ζωή σου? Όχι. Όχι, Όχι. Την αγάπησες την Όχι, Άντζελα? Την αγαπάω την Άντζελα Δημητρίου. Την αγαπάω. Αγαπάω την Άντζελα Δημητρίου και πονάω και σκέφτομαι την Αγγελική. Πω, ωραίο αυτό. Η Αγγελική θύμωσε στην Άντζελα Δημητρίου? Νομίζω όχι. Είναι φίλες μεταξύ τους? Είναι φίλες, ναι. Είναι. Είναι. Τι ωραίο αυτό που λες. Ναι. Έχουν συμβιβαστεί μία με την άλλη. Ο χρόνος που περνάει η Άντζελα, πώς είναι για μια γυναίκα που Ο έχει χρόνος ζήσει? περνάει, θα σου πω. Καταρχήν, δεν θέλω να σκέφτομαι τα χρόνια, διότι μία γυναίκα δεν γερνάει ποτέ. Μία γυναίκα οριμάζει και μεγαλώνει. Και αν προσέχει κιόλας, πως οι περισσότερες γυναίκες που έχουν, είναι πάντα φρέσκια, νέα και όμορφη. Τι έχεις να πεις για όλο αυτόν τον ηλικιακό ρατσισμό, ότι μια γυναίκα όταν μεγαλώνει στερείται δικαιώματα, δεν πρέπει να είναι σεξι, δεν πρέπει να έχεις... Τι έχεις να πεις για όλο αυτό, Άντζελα, γιατί είσαι μια γυναίκα πολύ δυνατή. Έχω να πω ότι κάθε γυναίκα έχει τον τύπο της. Μπορεί να είναι άλλη γυναίκα να είναι παχιά, άλλη να είναι αδύνατη, άλλη να έχει ρητίδες. Σημασία έχει ότι δεν πάβει να είναι μια γυναίκα. Η γυναίκα λοιπόν, γιατί είναι πάντα δυναμική, μπορεί άνετα να είναι πάντα φρέσκια και ωραία. Δεν έχει σημασία η ηλικία. Σωστό. Μπορεί να είναι μια γυναίκα, έχω δει γυναίκες που είναι 80 χρονών
και γυμνάζονται από το πρωί μέχρι το βράδυ. Σωστό. Οπότε ο χρόνος δεν έχει καμία σημασία, λες. Και να ακουστεί αυτό, παιδιά, επιτέλους. Καμία σημασία. Κοίταξε, η απόδειξη είναι ότι είσαι 5 δεκαετίες τώρα στην κορυφή με τα καλύτερα τραγούδια που έχουν υποθεί ποτέ. Ας πούμε, ποιο είναι το αγαπημένο σου τραγούδι? Ποιο είναι αυτό που όταν βγαίνεις τώρα έξω λες, θα το πω και βγαίνει μαζί και η ψυχή μου? Ένα είναι. Η θυσία. Ποια θυσία? Είναι ακόμη, Άντζελα, Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Δηλαδή αυτό. Έλα να το ζήσεις, σε παρακαλώ. Γιατί. Έχω ζήσει στο παρελθόν, μην φοβάσαι. Νομίζω ότι δεν σε έχω δει. Τώρα θέλω να. Τώρα θα έρθω εδώ πέρα, εδώ πέρα, στο φίλο μου του Μωράκη. Τώρα θέλω να έρθεις. Δεν μπορώ όμως να κλείσω. Αν δεν πούμε για τη μεγάλη. Καλά, δεν θα σου πω γιατί πόσες επιτυχίες έχεις κάνει. Θα πω όμως για μια επιτυχία που πέρασε τα σύνορα της χώρας. Πήγε εξωτερικό, έγινε χαμός και είναι οι Μαργαρίτες. Α, τις Μαργαρίτες, ναι. الله تعرف حبيبي شو بيسألك حبيبي مرتبك مرتبك ما تتركني حزين الله تعرف حبيبي شو بيسألك حبيبي مرتبك مرتبك ما تتركني حزين. Όταν μου κάναμε τις Μαργαρίτες, ήταν ένα τραγούδι το οποίο άλλοι το πιστεύαν, άλλοι δεν το πιστεύαν. Υπήρχε άνθρωπος που δεν το πίστευε, αλήθεια πες μου. Αλήθεια σου λέω, να. Κοίταξε, να σου πω κάτι, οι εταιρείες πάντα δεν πιστεύουν τραγούδια. Δεν πιστεύουν. Σου λέει εντάξει μωρέ, είναι μια επιτυχία και αυτή θα περάσει. Με το Φίβο κάναμε πολύ μεγάλη επιτυχία και όχι μόνο οι Μαργαρίτες, πάρα πολλά τραγούδια. Αλλά οι Μαργαρίτες γιατί γίνανε παντού. Όταν λέμε παντού, παντού. Ήταν ένα τραγούδι το οποίο ακόμα και τώρα που το λέω γίνεται σαν να έχει βγει τώρα. Αυτό είναι... Πολύ σύγχρονο. Είναι πάρα πολύ συγκλονιστικό. Όταν πήγα στο Μπαϊρούτ, στη Βηρητό, και τραγούδισα στο στάδιο Φόρουμ σε 35.000 κόσμο, όπως το λέω, αισθανόμουν πολύ περίεργα. Λέω τι γίνεται, τι είναι εδώ, τι γίνεται ρε παιδιά, τι είναι αυτό το πράγμα. Δεν μπορούσα να το πιστέψω με τις Μαργαρίτες ότι θα γίνει αυτό το πράγμα. Μετά που πήγα στο Ντουμπάι και βραβεύτηκα με το βραβείο Μπιάφ. Ένα από τα μεγαλύτερα βραβεία, το οποίο δεν έχει πάρει ποτέ Ελληνίδα και το πήρα εγώ. Αισθάνομαι πάρα πολύ συγκινημένη και πάρα πολύ χαρούμενη. Αισθάνομαι συγκινημένη γιατί είναι πρώτη φορά που κρατάω στα χέρια μου ένα βραβείο. Πιστεύω ότι μου αξίζει, γιατί τραγουδάω πάρα πολλά χρόνια. Έχω κάνει τεράστια επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ τη χώρα μου, την Ελλάδα. Αισθάνομαι πολύ τυχερή που μετά από 15 ολόκληρα χρόνια ξανακάναμε μαζί μια συνεργασία με τον Λευτέρη Πανταζή εδώ. Εδώ, στο σήμερα ερχόμαστε, παιδιά, στο σήμερα. Πιστεύω ότι το αγάπησε πάρα πολύ ο κόσμος. Φυσικά η ιδέα ήταν του κύριου Μωράκη του Γιάννη, βέβαια. Και του Αρσενάκου, με την εταιρεία μας. Όταν βγαίνω φυσικά στην πίστα πάνω, στο τελευταίο τραγούδι που λέω «Τη θυσία θα έρθεις και θα τα ακούσεις», πάντα ευχαριστώ τον κόσμο και τους λέω ότι μία κουβέντα μόνο, η οποία για μένα είναι πολύ σημαντική και κάποια στιγμή θα τα ακούσεις. Τους λέω, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη σας όλα αυτά τα χρόνια, που με αγαπάτε, που είστε κοντά μου κλπ. Αλλά εμείς, οι μικροί, οι θνητοί καλλιτέχνες,
χωρίς εσάς, χωρίς το δικό σας χειροκρότημα, δεν είμαστε τίποτα. Σας ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας, τίποτα άλλο. Άτζελα, τι ετοιμάζεις τώρα? Τώρα τι ετοιμάζω, τώρα είμαι στούντιο, ετοιμάζω κάποια τραγούδια, πρέπει και να ξεκουραστώ, γιατί έχω να κάνω κάποια πράγματα στο εξωτερικό, όπου είναι η Αυστραλία. Ναι. Να πάω λίγο να ξεκουραστώ, να κάνω κάποιες διακοπές και βλέπουμε συνέχεια. Εγώ θα ευχηθώ να έρθουν όλα τα πράγματα στη ζωή σου όπως τα γουστάρεις. Εγώ θα πω και για έρωτα να έρθει, αν είναι να έρθει. Αν είναι να έρθει, θα να έρθει, αλλιώς θα προσπεράσει. Έτσι. Να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ και σε σένα. Εγώ σε σένα, αγάπη μου, που ήρθες εδώ πέρα στο Make Up Stories και θα έχω την τιμή να σε ανεβάσω στο κανάλι μου. Να σου πω, ήσουνα μια ντίβα που την ήθελα πολύ στη συλλογή των εκπομπών. Μ' αρέσει αυτό. Πολύ την ήθελα. Μ' αρέσει. Φιλιά. Φιλιά. Θα πάμε, γεια.